βιβλία που ολοκλήρωσα μέσα στον Απρίλιο και η TBR του Μαΐου, η οποία είναι μικρούτσικη, αλλά τέλος πάντων. Μέσα στο μήνα ολοκλήρωσα τη σειρά Hunger Games, μέχρι τέλη Μαΐου βασικά διάβαζα το βιβλίο Φωτιά, άρα το μισό πέρασε τον Απρίλιο. Ολοκλήρωσα Τίκο Τσιφόκησα και την Μπαλάντα των Αιδονιών και των Φιδιών. Ναι, το καλύτερο reread ever. Για την ώρα αφήνουμε αυτά τα δύο κουκλιά πίσω και μένουμε στη Φωτιά. Λοιπόν, είχα ξεχάσει πόσο τέλειο είναι αυτό το βιβλίο. Η αλήθεια είναι πως είναι το αγαπημένο μου από τη βασική τριλογία. Γίνεται χαμούλης σε αυτό το βιβλίο και ειδικά το τέλος του ήταν shocking. Το έχω κάνει και σόκορο. Ναι, πρέπει να κάνω και στο επόμενο. Πρέπει να κάνω και στην Κοτσιφόκησα. Ένα μπλε. Τέλος πάντων, δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Εδώ ολοκληρώνεται η βασική τριλογία. Θα μιλήσω γενικά για όλη τη σειρά και θα πω ότι είναι απίθανη. Δηλαδή, παιδιά, μιλάει για πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα της ανθρωπότητας, τα οποία τα βλέπουμε και τώρα, δηλαδή στην καθημερινή μας ζωή να συμβαίνουν. Δεν υπάρχει. Οι χαρακτήρες του, η γραφή, το story δεν παίζει. Το μόνο που ίσως έχω να πω για τη σειρά, το οποίο δεν μου άρεσε, ήταν λίγο το πώς δίνεται το romance. Προσοχή όσοι δεν γνωρίζετε για spoiler. Θεωρώ πως η Κάτρινς λίγο δεν μας τα έλεγε καλά, μία με τον Γκέιλ, μία με τον Πίτα, αποφάσισε. Πιστεύω ότι αν έλειπε θα μου άρεσε περισσότερο ή αν δινόταν λίγο πιο ξεκάθαρα. Δεν ξέρω. Αυτό. Κατά τα άλλα ήταν τέλειο. Θεωρώ πως έχει πολλά περισσότερα να πει από το romance βασικά αυτή η σειρά. Εστιάζει σε πάρα πολύ πιο σημαντικά ζητήματα για την ανθρωπότητα, για την επανάσταση, για πάρα πολλά πράγματα. Είναι τρομερή. Προτείνω να τη διαβάσετε. Αν δεν το έχετε κάνει, τρέξτε. Και περνάμε στην Μπαλάντα των Αιδονιών και των Φιδιών. Παιδιά, είχαμε μεικτές απόψεις για αυτό το βιβλίο στη συνανάγνωση. Σε άλλους άρεσε, σε άλλους όχι και τόσο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Θεωρώ πως δεν είναι από τα βιβλία του οποίου ο σκοπός είναι να αγαπήσεις τον πρωταγωνιστή. Περισσότερο το ανάποδο. Να τον μισήσεις. Δεν έχω διαβάσει πολλά βιβλία σαν και αυτό. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Μας δίνει να καταλάβουμε πάρα πολύ ωραία και σωστά τον χαρακτήρα του Snow. Έχει πολύ ιδιαίτερους χαρακτήρες, σαν τον Σετζέινου, την Lucy Gray και αρκετούς ακόμη, οι οποίοι έκαναν πολύ ενδιαφέρουσα την ανάγνωση και το προτείνω ανεπιφύλακτα. Αν δηλαδή σας άρεσε η σειρά Hunger Games, διαβάστε το. Έχει αρκετές αποκλίσεις από την γνωστή μας τριλογία, πάει αρκετά πίσω, αλλά αξίζει σίγουρα να του δώσετε μια ευκαιρία. Και αφού τελειώσαμε με τα βιβλία του Απριλίου, περνάμε στην TBR για τον μήνα Μάιο. Έχει δύο βιβλία αυτή η λίστα και είναι η Κυρά του Φεγγαριού από Δανάη Ιμπραχήμ και το Ερπετό και τα Φτερά της Νύχτας από εκδόσεις Ανούμπης. Εν τω μεταξύ, κατά τύχη έχουν και τα δύο τέλεια σόκορα. Δείτε εδώ. Πεθαίνω. Αυτά τα δύο έχω σκοπό να διαβάσω μες στο Μάιο. Σίγουρα την Κυρά του Φεγγαριού, καθώς έχω ξεκινήσει συνανάγνωση με τους Fantasy Readers, και το Ερπετό και τα Φτερά της